Και πάμε η άσονα να δούμε ένα παράδειγμα. Έχω έναν ξυλουργό. Ο ξυλουργός, μεταφράζω στα αγγλικά, έτσι. Ο ξυλουργός έχει μία σανίδα 2 μέτρων. Να, αυτή εδώ η σανίδα. Από ξύλο. Θέλει να κόψει τα 3/5. Δηλαδή η άσονα. Άμα χωρίσω εγώ τη σανίδα σε πόσα κομματάκια? Πόσα? Σε 5 κομμάτια. Εγώ θέλω τα 3/5. Θέλω τα 3/5 από αυτήν εδώ τη σανίδα 2 μέτρων, έτσι. Μάλιστα. Ωραία. Για να δούμε λοιπόν πόσα μέτρα είναι αυτά τα 3/5. Θα πάρω δηλαδή, φερειπίν, εγώ τι? Θα πάρω το κοπτικό εργαλείο, θα χωρίσω τη σανίδα μου, λέει, σε πόσα κομμάτια? Λέει σε 5 κομμάτια, έτσι. Ένα κομμάτι, να το. Δεύτερο κομμάτι, τρίτο κομμάτι, τέταρτο κομμάτι, 5 κομμάτια, 5 κομμάτια. Εγώ τι θέλω? Τα 3/5. Δηλαδή τι θέλω? Ένα κομμάτι, 2 κομμάτια, 3 κομμάτια, Θέλω δηλαδή αυτά εδώ τα κομματάκια, Να το. Αυτό εδώ που έχω χρωματίσει με πράσινο, έτσι. Όλο αυτό εδώ πέρα, Αυτή τη σανίδα εγώ θέλω να κόψω, Τα 3/5. Αυτή είναι εδώ τη σανίδα. Πόσα μέτρα είναι τα 3/5? Από όλη αυτή τη σανίδα με τα 2 μέτρα. Αυτό το πράσινο κομματάκι πόσα μέτρα είναι? Σε αυτή την περίπτωση λοιπόν πρέπει να δουλέψουμε με τη διέδεση, δηλαδή να διαιρέσουμε τη άσονα. Είδου το ερώτημα. Μπορούμε να το δούμε βέβαια και με ένα πιο απλό παράδειγμα. Η διέδεση μπορεί να υπάρχει στο μυαλό μας ώστε να βρούμε, φερειπίν, πόσες φορές ο δεύτερος αριθμός χωράει στον πρώτο. Όταν λέμε 6/2, είπαμε και πριν ότι σημαίνει τι? Πόσα διάρκεια μου κάνουν το 6? Μάλιστα. Πόσα διάρκεια? Άμα κάνω ένα διάρκεια κι άλλο ένα διάρκεια κι άλλο ένα τρίτο διάρκεια, 3 διάρκεια, 3. 3 διάρκεια, άμα το βάλω το ένα δίπλα στο άλλο, μου κάνουν το 6. Άρα 6/2 μας κάνει 3. Δηλαδή 3 διάρκεια, άμα τα κολλήσω το ένα δίπλα στο άλλο, θα μου χαρίσουν το 6. Έτσι ακριβώς, παιδιά, λειτουργεί και η διέδεση κλασμάτων. Όταν λέμε 1/1 τρίτο, ουσιαστικά, παιδιά, τι σημαίνει? Πόσες φορές το 1 τρίτο, πόσα κλασματάκια 1 τρίτο θα χρειαστώ για να πάρω τη μονάδα? Λοιπόν, για να δούμε. Έχω δημιουργήσει μία ευθεία αριθμών. Εδώ είναι το 0, εδώ είναι το 1 τρίτο, τα 2 τρίτα, τα 3 τρίτα, δηλαδή η ακέραια μονάδα, τα 4 τρίτα, τα 5 τρίτα και τα 6 τρίτα. Πόσες φορές πρέπει να πάρω το 1 τρίτο για να μου κάνει τη μονάδα? Αυτό, παιδιά, σημαίνει η διέδεση. Όταν λέμε 1/1 τρίτο, τι σημαίνει? Πόσα κομματάκια, πόσες φορές πρέπει να πάρω το 1 τρίτο για να πάρω τη μονάδα? Άμα πάρουμε μία φορά το 1 τρίτο και άλλη μία φορά το 1 τρίτο, πάμε στα 2 τρίτα. Και άμα πάρουμε και άλλη μία φορά το 1 τρίτο, δηλαδή 3 φορές, μία φορά, 2 φορές, 3 φορές. Άρα που φτάνω η άσονα? Στα 3 τρίτα, Τι είναι τα 3 τρίτα? Η μονάδα, η ακέραια μονάδα. Άρα πόσες φορές χρειάστηκε να πάρουμε το 1 τρίτο? Μία φορά και άλλη μία φορά και άλλη μία φορά. Δηλαδή πόσες? 3 φορές. Να το, 3. 1/1 τρίτο μου κάνει 3. Αυτό που λέμε, παιδιά, βάση κανόνα, ότι η διέδεση τι είναι? Ουσιαστικά όταν λέμε διέδεση κλασμάτων, παιδιά, τι είναι? Ουσιαστικά είναι ο πολλαπλασιασμός με τον αντίστροφο. Αν το 1 τρίτο σου το αντιστρέψω και στο κάνω 3 πρώτα, άρα άμα κάνω τον πολλαπλασιασμό δεν θα πάρω το 3. Αυτό είναι, παιδιά. Αλλά πρωτού πάμε στον κανόνα, καλώς και το καταλάβαμε, παιδιά, με ένα τέτοιο σχηματάκι, για να δούμε λίγο τι γίνεται, έτσι. Αυτό, παιδιά, είναι ουσιαστικά η διέδεση. Είτε είναι διέδεση αριθμών, είτε διέδεση κλασμάτων, εκφράζει το ίδιο πράγμα. Πόσες φορές χωράει ο διαιρέτης μου στον διαιρεταίο μου. Νομίζω καταλάβαμε όλα τα παιδιά πώς γίνεται η διέδεση κλασμάτων. Επί της ουσίας βασίζεται στη διέδεση φυσικών αριθμών, είναι ακριβώς η ίδια λογική. Απλώς, παιδιά, η ζωή μας γίνεται πιο εύκολη, γιατί έχοντας καταλάβει από τους φυσικούς αριθμούς τι είναι και τι εκφράζει μία διέδεση, μπορούμε να απλοποιήσουμε περισσότερο αυτή την πράξη, κατά νου, όπως είπαμε, πως η διέδεση, παιδιά, δύο ποσοτήτων είναι ουσιαστικά τι? Ο πολλαπλασιασμός του διαιρεταίου με τον αντίστροφο του διαιρέτη. Καλή συνέχεια και καλή δύναμη εύχομαι σε όλους.